Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Rocket League. Όπως βλέπετε έχω μπει ήδη στο match. Τώρα δεν το έχω βάλει ολόκληρο για να μην περιμένατε. Βλέπουμε ένα ωραίο save που έκανα, αλλά απλό. Ένα ακόμα που δεν ξέρω τώρα πώς λειτουργεί το Epic Save, γιατί δεν ξέρω, αυτό δεν ήταν κάτι το wow. Αλλά ναι, εδώ πέρα ο δικός μου κάνει τη βλακία και πάει, αλλά εγώ επειδή μένω την αποκρούω, κάνω το εκπληκτικό αυτό save και άλλο ένα συνεχόμενο. Αυτό ήταν λίγο βλακία, αλλά επειδή οι αντίπαλοι δεν είναι και καλύτεροι, το έφαγαν. Δεν ξέρω, πώς βλέπετε δεν είναι και κάτι του wow, αλλά είναι ωραίο. Πέρα βλέπουμε κάνουν ένα shoot, την αποκρούω και κουμπάει ο δικός μου και παίρνει το goal. Εκεί είχα νευριάσει λίγο, να πούμε την αλήθεια. Ξανά άλλο ένα save που αυτό δεν ήταν καλό που προχώρησα, γιατί θα έπρεπε να κατεβώ γρήγορα για να πάω πάλι στην άμυνα, γιατί μόνο εγώ παίζω εδώ πέρα, ο δικός μου δεν κάνει τίποτα. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα έβαλα ένα goal, το ξαναβλέπουμε εδώ. Ωραία. Τώρα εδώ πέρα πάω πίσω. Να ξέρετε ότι είναι σημαντικό να είναι κάποιος τέρμα και κάποιος να είναι μπροστά. Είναι πολύ σημαντικό, γιατί δεν μπορούν να πάνε και οι δύο στην μπάλα, που καμιά φορά το κάνω εγώ. Δηλαδή πάει ο δικός μου και πάω κι εγώ, αλλά αν είναι καλοί αντίπαλοι θα την αποκρούσουν και θα μπει κατευθείαν στο τέρμα. Οπότε δεν θέλουμε να φάμε τόσο άκυρα τον γκολ. Εδώ πέρα βλέπετε ότι δεν ήταν κανείς τέρμα τους αντίπαλους και γι' αυτό το έβαλα κιόλας. Πέρα κάνουν ένα σουτ, την αποκρούω, πολύ ωραία. Τώρα ο δικός μου πήγε να τη βάλει παραλίγο, απλώς πήρε περισσότερο ύψος και χτύπησε στο δοκάρι, που καμιά φορά γίνεται αυτό στο Rocket League με τα σουτ. Επίσης, αν θέλετε, χτυπήστε το κουμπί του like και του subscribe αν σας αρέσουν τα Rocket League βίντεο και θέλετε να τα συνεχίσω και με αυτό το mode του Rocket League και με το απλό competitive, δηλαδή με τα ranks, για όσοι δεν ξέρω. Λοιπόν, εδώ πέρα ήθελα να τη βρω κάπως αλλιώς στη σέντρα. Τέλος πάντων βάζω προχωράω στον τοίχο και βάζω εδώ πέρα το goal. Επίσης θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια αν σας αρέσει έτσι όπως έχω το αμάξι μου. Το θέτω και εδώ. Ωραία. Τώρα πάλι αργεί ο αντίπαλος να την κάνει, να κάνει τη σέντρα, που αυτό είναι, θυμώνει λίγο με αυτό, δηλαδή είσαι άντι να τελειώσει, αλλά εντάξει μωρέ, δεν πειράζει. Πέρα αυτό που σας είπα, έτσι και εγώ δεν είχα κάτσει τώρα εδώ πέρα τέρμα, επειδή ο δικός μου έφυγε μπροστά για να την αποκρούσει, δεν θα το τρώγαμε τόσο απλά. Μπορεί να φας τόσο απλά γκολ και είναι κρίμα. Επίσης θέλω να μου πείτε, δεν θα ήταν πολύ ωραίο αυτό το mode να ήταν σε ranked, να υπήρχε και ranked, όχι μόνο σε ranked, και να υπήρχε και ranked. Εγώ που το παίζω πολύ και το παίζω πιο πολύ και από το κανονικό, έχω να σας πω την αλήθεια, μου αρέσει πάρα πολύ και το έχω σκεφτεί πολλές φορές ότι αν ήταν σε ranked θα ήμουν πολύ καλός και θα είχα βγει και πολύ καλό ranked. Εδώ πέρα όπως βλέπουμε κάνω άλλο ένα save όπου μπαίνει και goal. Γενικά έχω κάνει πολλά saves όπου έχουν μπει κατευθείαν μετά goal. Και αυτό, αν σας άρεσε
κάντε εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.